Καλησπέρα, καλησπέρα, καλημέρα, όποτε βλέπεις αυτό το βίντεο είναι για σένα. Κάνε εγγραφή στο κανάλι, πάτησε το κουδουνάκι στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις. Ακολούθησέ με στο Instagram τα Romania Κατοπαύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή μέρα, στο Facebook τα Romania Destiny, σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το τα Romania Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε ένα περίπου 2 ώρα live παρέα, ενώ σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή στις 9 η ώρα το βράδυ ανεβαίνει ένα βίντεο για σένα και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω το 18 για να το δεις, γίνεται καθαρά για ψυχολογικούς λόγους. Πάμε να δούμε για σήμερα ποιο είναι το θέμα μας. Ποιο είναι το θέμα μας σήμερα. Ποια ιστορία θα βγει σήμερα. Για να δούμε ποια ιστορία θα βγει σήμερα. Πάλι δύο κάρτες. Ένας υπότης ράβδων και 3 πεντάκτηνα. Πολύ σκεφτικός αυτός. Αν θα σου στείλει μήνυμα ή όχι, το σκέφτεται, μελαγχολία έχει. Για μια τέτοια ενέργεια της φωτιάς είναι λίγο δύσκολο να έχει αυτή τη μελαγχολία. Με τα 3 πεντάκτηνα, ίσως σκέφτεται τι να γράψει. Θέλει μια ευκαιρία, είναι άτομο το παρελθόν. Περνάει πολύ μεγάλη κρίση αυτή τη στιγμή. Περνάτε μια κρίση απίστευτη, νιώθει ενοχές, εσύ έχεις πάρει μια προστασία. Είσαι ένα άτομο το οποίο η διαίσθησή σου είναι πολύ αυξημένη, πολύ μεγάλη προστασία έχει, σαν να σε προφυλάσσει από πολλά πράγματα η ζωή, η ενέργεια τέλος πάντων αυτή, με τη μεγάλη αίρια. Έχεις λάβει πάρα πολύ μεγάλη γνώση, γιατί όλα όσα σου έχουν αποκαλυφθεί έχουν μία λογική. Αυτή τη στιγμή βλέπεις πάρα πολλά όνειρα. Το θέμα είναι να τα κατανοήσεις, γιατί μερικές φορές κάποια πράγματα δεν τα γνωρίζουμε όλα και μας φωνάζει η εσωτερική μας φωνή, μας λέει ότι κοίταξε τα σημάδια. Το θέμα είναι ότι υπάρχει μέσα σου καλή και κακή ενέργεια, θέλεις να φανερωθούν όλα, μυστικά που ήταν κρυμμένα έχεις λάβει μια σοφία να τα αντιλαμβάνεσαι καλύτερα αυτή τη στιγμή. Και το θέμα είναι ότι αυτή η κρίση που περνάει ειδικά το άτομο για το φόβο και ίσως και πόνο που σου έχει προκαλέσει, νιώθει ότι δεν μπορεί να σε κοιτάξει στα μάτια, γι' αυτό ίσως και δεν ξέρει τι να γράψει. Παρ' όλα αυτά ζητάει αυτή την ευκαιρία με τον άσο το ράβδον. Θέλει, λέει, να κάνετε μία αρχή, βρίσκεται σε μία φάση που το κάνει σαν όραμα αυτό το πράγμα, θέλει να αναλάβει δράση, θέλει να δει με καινούρια προοπτική τα πράγματα, απαιτεί ένα θάρρος από αυτόν τον άνθρωπο. Είναι μία ζωντάνια όμως που θέλει να δώσει ξανά στην σχέση που είχατε, εμπνέεται με κάτι, αυτό που εμπνέεται βασικά είναι το πάθος του για σένα και θέλει να βρει, όπως σου είπα, τη δύναμη για να το καταφέρει όλο αυτό. Με τα 3 πεντάκτηνα δείχνει ότι θέλει να έχετε κοινή πορεία, να τα δείτε κοινά τα πράγματα. Μαθαίνει, έχει μάθει από τη δική σας ιστορία πάρα πολλά πράγματα αυτό το άτομο και με τον υπότη των ράβδων μας λέει ότι θα κάνει μια παρορμητική κίνηση, θέλει να τολμήσει, λέει, κάποια πράγματα, θα πάρει μια γρήγορη απόφαση, εκεί που καθότανε, σκεφτότανε και τα λοιπά, ξαφνικά το πάθος του ανθίζει για σένα ξανά και θα το κάνει με πολύ ορμητική επιδίωξη όλο αυτό, σε έχει σαν στόχο αυτή τη στιγμή και λέει ότι θα αναλάβει δράση με τόλμη, μέσα ίσως από κάποιο ταξίδι που θέλει να κάνει για να βρεθεί κοντά σου. Μάλιστα, πάρα πολύ καλά. Για να δούμε. Θυσίασε πολλά πράγματα σε σχέση με εσάς στο παρελθόν, θυσίασε την αγάπη σας, δεν είπε κάποιες αλήθειες, δεν είχε ανακαλύψει πόσο σε αγαπά. Ίσως χρειάστηκε κάποια ενέργεια για να το ανακαλύψει αυτό και όπως βλέπουμε, όπως είδαμε λίγο πριν, κάτι έχει κάνει που αυτό το βοήθησε αυτό το άτομο να καταλάβει γιατί θυσίασε ακριβώς. Γιατί αυτά που θυσίασε σε σχέση με εσάς και μάλιστα το έκανε και με έναν τρόπο σαν να ένιωθε ότι ήθελε να απελευθερωθεί από εσάς, από μια πίεση που ίσως είχε, τέλος πάντων, έτσι ένιωθε.
Γενικά χρειαζόταν όμως αυτή η περίοδος της αναμονής, της παύσης που κάνατε και για τους δυο σας, για να βγουν τα πράγματα όλα, τι καταπιέζει τον έναν, τι καταπιέζει τον άλλον. Θα ξαναμιλήσω για τα όνειρα και εδώ πέρα θα δούμε τώρα αν τελικά και εσείς το δείτε από καινούργια οπτική το θέμα. Με τον Άσο των Κυπέλλων, για σας βγαίνει ότι ίσως χρειαστήκατε να μιλήσετε με κάποιον, να κάνετε ένα είδος ψυχανάλυσης ή τέλος πάντων να διαισθανόσασταν πολλά πράγματα στο παρελθόν που τώρα μπήκανε σε μία σειρά στο μυαλό σας. Θα χρειαστεί να δείξετε μια συμπόνια για αυτόν τον άνθρωπο στο μέλλον, αν θα δώσετε αυτή την ευκαιρία, και να καταλάβετε ότι έκανε πολλά πράγματα από επιπολαιότητα και από μια πίεση που η πίεση αυτή μπορεί να προέρχεται από πάρα πολλά πράγματα, όχι απαραίτητα από εσάς. Γενικά όμως δείχνει ότι με τον Άσο των Ξυφών ότι τα πράγματα θα είναι καθαρά πλέον, διαυγή, έτσι, και αυτό θα το πάρετε ως νίκη με τους δύο άσους που έχετε, δηλαδή ένα ξεκαθάρισμα που θα γίνει, άσχετα την απόφασή σας, οι ειλικρινείς απαντήσεις που θα δώσει αυτός ο άνθρωπος τώρα, θα σας βοηθήσουν εσάς να νιώσετε ότι πήρατε μια καθαρή νίκη σε σχέση με αυτά που έχουν συμβεί στο παρελθόν. Μάλιστα. Πάμε να δούμε λοιπόν την εξέλιξη αυτής της ιστορίας. Θέλω να δω αυτός ο άνθρωπος, είπαμε ότι σταμάτησε τη σχέση σας, με τους 7 ράβδους όμως τώρα βρίσκεται σε μια κατάσταση που θέλει να διατηρήσει την σχέση αυτή, να παλέψει για τη σχέση αυτή. Θέλει, λέει, να σταθεί με δύναμη απέναντί σας. Θα πει κάποια πράγματα τα οποία θα είναι σαν άμυνα, αλλά πραγματικά θα πρέπει να δείξει επιμονή απέναντι σε εσάς και θάρρος, γιατί λέει ότι δείξατε μεγάλη αντοχή στο παρελθόν, να αντέξετε ό,τι αντέξατε, τέλος πάντων. Με τον Άσο των Κυπέλλων δείχνει πραγματικά 6 κύπελα επανασύνδεση. Νοσταλγεί και νοσταλγείται αυτή την ιστορία. Τώρα όμως βγαίνει ένα άτομο το οποίο να είναι πιο αγνή η ενέργειά του, δηλαδή να είναι πιο καθαρή, πιο παιδική, πιο ξεκάθαρη. Έχει αναμνήσεις, λέει ότι νιώθει γενναιόδωρα συναισθήματα για σας. Θέλει να κάνει μία επαφή μαζί σου για αυτή την επανασύνδεση που λέγαμε. Είπαμε ότι θέλει να μας πει και κάποιες αλήθειες. Στη Νέα Σελήνη που θα έχουμε τώρα στις 17 του μηνός, σε 2 μέρες δηλαδή, θα βρεθεί στο δίλημμα του τύπου ότι πρέπει να βγω από το αδιέξοδο και την αναποφασιστικότητα που έχω και την δυσκολία για να κάνω αυτή την επιλογή. Θέλω, λέει, να... ίσως είναι και οι δικές σου σκέψεις εδώ, μάλλον οι δικές σου θα είναι, γιατί μου βγάζεις μια συναισθηματική θωράκιση που θέλεις να κάνεις και βασικά θες μια δικαίωση στην ουσία. Θέλεις να βγεις από αυτό το αδιέξοδο και θέλεις να έχεις στη ζωή σου μια ισορροπία. Από αυτά που θα σου πει λοιπόν θα κρατήσεις μια άμυνα για να δεις αν είναι αλήθεια. Για να δούμε. Με τα 6 πεντάκτηνα δείχνει ότι θέλει, λέει, να σου δώσει πλουσιοπάροχα, να γίνει κάτι δίκαιο σε σχέση με εσένα, γιατί λέει στο παρελθόν σε αδίκησε. Έχει να κάνει με τη σελήνη στον Ταύρο αυτό, που σημαίνει ότι όταν θα έχουμε σελήνη στον Ταύρο θα υπάρξει η εξέλιξη. Νέα σελήνη τώρα παίρνει τις αποφάσεις, σελήνη στον Ταύρο θα έχουμε την εξέλιξη αυτή με τα 6 πεντάκτηνα, με έναν τρόπο μπορεί να σου κάνει μια προσφορά να σε βοηθήσει σε κάτι, έτσι να σε πλησιάσεις με έναν τρόπο βοήθειας και να δείξει ότι είναι γενναιόδωρο αυτό το άτομο απέναντί σου, άρα κάτι σας κρατά αυτή τη στιγμή ακόμα μεταξύ σας, που αυτό θα το χρειαστεί, λέει, για να σας πλησιάσει, κάτι που σας κρατάει μεταξύ σας, μια ενέργεια, ίσως έχει να κάνει με χρήματα, με επαγγελματικά, με κάποια συμφωνία που πρέπει να γίνει μεταξύ σας, μπορεί να συνδέεστε με κάτι οικονομικό. Πραγματικά θέλει να παλέψει για όλες τις πληγές που σου έχει δημιουργήσει με τα 10 ξέφη.
Αυτά τα 10 ξύφη όμως έχουν τελειώσει και βγαίνει πιο σοφός αυτός ο άνθρωπος από αυτό, μέσα από την απόλυτη καταστροφή που έκανε απέναντί σου. Εδώ θεωρείς ότι απέτυχες σε κάποια πράγματα, ίσως δεν άκουσες καλά τη διαίσθησή σου, το παίρνεις και λίγο πάνω σου αυτό, λάθος. Το θεωρείς ότι ήταν πισόπλατη η μαχαιριά, σωστό αυτό, γιατί ήταν πισόπλατο όλο αυτό. Είναι σαν να μην ξέρεις και εσύ μετά από αυτή την καταστροφή, από αυτή την ήττα που βίωσες με αυτόν τον άνθρωπο, γι' αυτό μου βγάζει τα δύο ξύφη, να μην ξέρεις αν μπορείς να εμπιστευτείς αυτόν τον άνθρωπο ξανά. Αυτό όμως όλο, αχ Παναγία μου, συγκλονιστικό. Εδώ πληρώθηκε ένα κάρμα ή θα πληρωθεί ένα κάρμα για αυτόν τον άνθρωπο που ξεκίνησε από τις 3 Μαρτίου. Ενέργεια νερού, πολύ έντονα, είχαμε έκλειψη στο νερό, στους ιχθύς τότε, και από εκεί ξεκίνησε να πληρώνεται ένα κάρμα και για τους δυο σας, με τις, μπράβο, δεν σου είπα, με την Πανσέλινο εκείνη γινόταν ένας χαμός, από εκεί κάτι βγήκε στην επιφάνεια, σε εκείνη την Πανσέλινο, που σας έφερε σε διλήμματα, και μάλιστα λέτε εδώ ότι οι αισθήσεις που είχατε, η διαίσθηση που είχατε σας φανέρωσε πολλά πράγματα, σαν να φοβόσασταν να τα αντιμετωπίσετε πιο παλιά, τα κρυμμένα θέματα που βγαίνανε έτσι, σαν μυστήριες σκέψεις ήταν όλα στο μυαλό σας, το ένστικτό σας τέλος πάντων. Κάνετε ένα βαθύ ταξίδι μέσα σας για να βρείτε τα σκοτάδια και τι έπρεπε να προσέξετε, μάθατε από όλα αυτά. Και το θέμα είναι ότι ήσασταν για πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα μεταξύ ψευδαισθήσεων, είχαμε τον Ποσειδώνα πάρα πολλά χρόνια στον Ιχθύ, οπότε είναι και ο πλανήτης μας, οπότε ζούσαμε για πολύ μεγάλα χρονικά διαστήματα ψευδαισθήσεις και τώρα όλα αυτά τα βλέπετε, είστε και άτομα λίγο έτσι της φαντασίας και των ονείρων. Τώρα αυτά που φοβόσασταν, που υπήρχε μία ασάφεια τέλος πάντων για σας, όπως είπα, ξεκαθάρισαν. Και με τα 8 κύπελα είστε σε μία φάση πραγματικά τι να κάνετε, πώς να το κάνετε. Είναι σαν να λέτε ότι εγώ θέλω να απομακρυνθώ οικειοθελώς από αυτή την ιστορία, γιατί δεν σας γέμισε την ψυχή σας. Πραγματικά συνεχίζετε να κάνετε ένα πνευματικό ταξίδι ακόμα, όμως αν θα κάνετε όποια επιλογή και να κάνετε θα είναι πολύ συνειδητή. Κρόνος του Ιχθύ, σας έμαθε πάρα πολλά όλο αυτό στα 3 τελευταία χρόνια. Ναι, μάθατε πάρα πολλά. Και θέλετε να απομακρυνθείτε οτιδήποτε αφορά εγκατάλειψη. Κάποιος που σας έχει εγκαταλείψει για οποιοδήποτε λόγο, είναι σαν να καταλαβαίνετε τώρα ότι έγινε χωρίς να σας αξίζει κάτι τέτοιο. Γι' αυτό θα πληρωθεί ένα κάρμα εδώ από αυτούς, γιατί εσείς το κάρμα σας εδώ τα 3 τελευταία χρόνια το πληρώνετε πολύ ακριβά και αναζητάτε τέλος πάντων μία ειρήνη μέσα σας. Δεν είναι τα 8 κύπελα της δειλίας που αναφέρομαι πολλές φορές, είναι τα 8 κύπελα που κάνετε συνειδητές επιλογές από κάποιες επιλογές που κάνατε στο παρελθόν. Μπορεί να μην σας αρέσει τώρα που το λέω, αλλά κάποιοι πραγματικά θα κλείσετε την υπόθεση αυτή μέσα από συνειδητότητα. Με τον ακόλουθο πεντάκτηνον είστε σε μία φάση που ξεκινάτε να θέλετε ευκαιρίες και από αυτόν τον άνθρωπο, άμα δεν είναι ρεαλιστική η πλευρά που θα σας προσεγγίσει, δεν θα ακολουθήσετε. Θέλετε κάτι χειροπιαστό, ρεαλιστικό, θέλετε μια προσέγγιση η οποία να είναι καλά μελετημένη από αυτόν τον άνθρωπο, στις φιλοδοξίες που έχετε για αυτήν τη σχέση, γιατί θέλετε, λέτε, μια σταθερότητα με πρακτικό τρόπο. Όσοι θα δώσετε μια ευκαιρία, θα κάνετε μια καινούργια αρχή μέσα από πρακτικά θέματα, όμως θα λυθούν πρακτικά θέματα εδώ. Ακριβώς, πάμε στα 8 πεντάκτηνα. Κάνατε πολύ σκληρή δουλειά με τον εαυτό σας τα 3 τελευταία χρόνια, εστιάζεστε τώρα στη βελτίωση, σε αυτό. Έχετε βελτιωθεί βασικά πάρα πολύ εσείς. Το ίδιο περιμένετε από αυτόν τον άνθρωπο και λέτε εδώ ότι άμα δεν δείξει επιμέλεια σε όλα αυτά, στη σχέση σας, αυτά που θα πει και τα λοιπά, δεν θα δεχτείτε.
Με το βασιλιά των ράβδων, μάλιστα. Με το βασιλιά ράβδων λοιπόν, αυτός ο άνθρωπος λέει ότι έχει ένα όραμα για σένα. Δείχνει ότι τώρα έχει την ικανότητα να δει τη μεγαλύτερη εικόνα πλέον, αλλά απλά θέλει να το κάνει, να σε παρακινήσει με ηγετικό τρόπο, δεν μπορεί να έρθει και να μην είναι σαν ηγέτης. Θέλει, λέει, να έχει κάπως εξουσία επάνω σου και ίσως αυτό το άτομο να ήταν και πολύ κτητικό στο παρελθόν. Και με τα 5 κύπελα, εσείς είστε σε μια φάση που έχετε μια θλίψη για αυτή την ιστορία, εστιάζεστε πάρα πολύ στα γεγονότα που έχουν γίνει και είστε και απογοητευμένοι. Λυπάστε για όλα αυτά που χάθηκαν από αυτόν τον βασιλιά και εστιάζεστε τώρα στα λάθη που έχουν γίνει, είτε από εσάς ξαναλέω, είτε από αυτό το άτομο. Το υπενθυμίζετε τον εαυτό σας συνέχεια τι έγινε, τι δεν έγινε κτλ. Το θέμα είναι όμως ότι υπενθυμίζετε και στη μία πλευρά του μυαλού σας ότι ελπίζετε να μην χάθηκαν όλα και για πολλά πράγματα έχετε μετανιώσει που δεν πήρατε διαφορετική θέση εδώ. Μάλιστα, οκ. Και κεντρική κάρτα είναι η κάρτα της δικαιοσύνης, είναι η κάρτα πάλι του κάρματος εδώ, μέσα από έναν πύργο, από μια διάλυση και από μάχες που δώσατε κτλ. Με την κάρτα της δικαιοσύνης εδώ θα γίνει αυτό με μια αλήθεια και αυτό θα φέρει μια ισορροπία και όπως σου είπα εδώ με το κάρμα, κάποιοι θα έχουν κάποιες συνέπειες εδώ, θα σου πω σε λίγο. Εδώ εσύ έχεις μεγάλη ανάγκη για αντικειμενικότητα και διαφάνεια σε όλα. Αν δεν έρθει αυτό το άτομο πίσω με διαφάνεια και δεν μπορείς να του δώσεις δίκιο, θέλεις να είναι αντικειμενικό αυτό το άτομο και είχε πρόβλημα και με το δικό σου μυαλό επίσης. Ο συγκεκριμένος άνθρωπος, με την έννοια ότι είσαι πολύ υψηλή νοημοσύνη για αυτόν και προσπαθούσε να σε χειραγωγήσει με το βασιλιά των ράβδων. Συνήθως αυτοί οι άνθρωποι με την κτητικότητά τους το χάνουν λίγο αυτό. Το θέμα είναι ότι εδώ θα έχουμε ένα αποτέλεσμα που αφορά την ακεραιότητα. Δηλαδή θέλεις οπωσδήποτε αυτός ο άνθρωπος να σου δείξει μια ακεραιότητα, να δείξει αν είναι ακέρος απέναντί σου, απέναντι στις λέξεις που είπε, που θα πει κτλ. Άρα λοιπόν το γενικό σου άνοιγμα έχει να κάνει με διλήμματα, με κάποιες απογοητεύσεις, αλλά χτίζεις πολύ καλά τον εαυτό σου και αυτό είναι το σημαντικό. Έπειτα από 17 χρόνια στασιμότητα στη ζωή σου, που δεν αφορούν μόνο αυτόν τον άνθρωπο. Λες τώρα ότι αξίζω πάρα πολλά πράγματα για να δεχτώ λίγα πράγματα στην αγάπη, το κάρμα μου το πλήρωσα, γιατί και εσύ πλήρωσες κάποια πράγματα εδώ, η αλήθεια είναι. Και το θέμα είναι ότι τώρα βγαίνεις από όλα τα διλήμματα που είχες και λες ότι αν δεν δει πραγματικά το μεγάλο που είμαι για αυτόν τον άνθρωπο, μπορεί να απογοητευτώ, αλλά δεν θα θυσιαστώ. Είναι πολύ σημαντικό αυτό. Και μια απογοήτευση όταν έρθει, δηλαδή δεν κολλήσω με κάποιον άνθρωπο, δηλαδή συνεχίζει να κάνει τα ίδια λάθη, αυτό δεν έχει να κάνει ότι εσύ δεν άλλαξες, αυτό έχει να κάνει ότι δεν άλλαξαν αυτοί, άρα θα σου είναι λίγοι για σένα. Και αυτό δεν σημαίνει ότι σταματάει η ζωή, έτσι έρχονται άλλα πρόσωπα, γιατί εδώ πέρα βλέπουμε και μία διεκδίκηση ενός άλλου ανθρώπου, με ένα βασιλιά νερού, που μπορεί να είναι και ένας άλλος από το παρελθόν, μια άλλη κατάσταση που να αναγνωρίζει, να αφυπνιστεί για σένα τώρα και να διαχειριστεί καλύτερα τα πράγματα. Αν είναι όμως το άτομο που σκέφτεσαι, λέει εδώ, όπως σου είπα πριν, ότι μπορεί να ζητήσει αυτός ο άνθρωπος συμβουλές μέσω άλλων ανθρώπων, μέσω συμβουλατόρων, με ανθρώπους που έχουν να κάνουν ψυχολογία κτλ. Βγαίνει αυτό το άτομο πιο ώριμο μέσα από αυτή την κατάσταση, συναισθηματικά, και θέλει σταθερότητα. Και όπως σου είπα λίγο πριν, θέλει, λέει, να τον συμπονέσεις για τα λάθη που έχει κάνει, να τον συγχωρέσεις στην ουσία. Μάλιστα, για πάμε να κάνουμε κάποιες ερωτήσεις εδώ, να δούμε τι γίνεται. Για να δούμε μισό λεπτό, να δω κάποιες λεπτομέρειες. Μισό λεπτό να πάρω την κάρτα, την τράπουλα, συγγνώμη. Λοιπόν, για να δούμε. Δεν.
γλιστράνε. Λοιπόν, για να δούμε. Θέλω να δω ποια είναι τα διλήμματά σου ακριβώς σε σχέση με αυτόν τον άνθρωπο, γιατί μου βγάζεις ότι είχατε θέματα με ειλικρίνεια, υπόθηκαν ψέματα εδώ, φανερώθηκαν για αυτό το βασιλιά, οι αλήθειες όλες, θέλει να σου μιλήσει, είπαμε ξεκάθαρα. Εγώ όμως θέλω να δω τα δύο ξύφη. Σκέφτεσαι πάρα πολύ αν θα το συναντήσεις αυτόν τον άνθρωπο και αν θα σου ζητήσει ειλικρινή συγγνώμη ή αν θα είναι ειλικρινής η απάντηση αυτού του ανθρώπου. Το κοιτάς με μία περιέργεια. Αυτό το άτομο μπορεί να έρθει με ανθοδέσμη στην κυριολεξία κοντά σου, για να δούμε αν είναι ειλικρινής. Αρχικά είναι καρμικό σου πρόσωπο. Εδώ ίσως και κάποιος φίλος βοηθήσει. Για να δούμε λοιπόν αν είναι ειλικρινής η συνάντηση, θέλει να έρθει στο σπίτι σου ή να πας στο σπίτι του, σε εσένα πέφτεις εσύ πάνω εδώ. Κοιτάζει το σπίτι σου αυτό το άτομο, κοιτάζει την μεταμόρφωση που έπρεπε να κάνει με την κάρτα του θανάτου, άρα έρχεται αλλαγμένο αυτό το πρόσωπο. Απογοητευμένο για αυτό που έγινε και για που μαλώνατε, ή μπορεί να σε έδιωξε ή μπορεί να τον έδιωξες επίσης. Είναι πολύ απογοητευμένος γι' αυτό που έχει γίνει και θα σου ζητήσει μια καινούργια αρχή. Εγώ θέλω να ρωτήσω αν είναι ειλικρινής αυτή η καινούργια αρχή. Το περιμένεις αυτό το άτομο στο σπίτι σου, μπορεί να έχει σχέση με το εξωτερικό, πολλά μπορεί να συμβαίνουν εδώ. Για μισό λεπτό. Πάμε να δούμε λοιπόν την επικοινωνία που θα ξεκινήσει αυτό το άτομο, για να δούμε. Αυτό το άτομο είχε θέματα με τη μητέρα του, γενικά είχε ζητήματα με οικογένεια, είχε καταστραφεί η μητέρα του όταν ήταν παιδί, μωρό. Ίσως εκεί υπήρξε μια πολύ μεγάλη καταστροφή, άρα είχε αναπτύξει κάποιες άμυνες περίεργες. Θέλει να γίνεται ζευγάρι, παρακολουθεί από μακριά τη ζωή σου. Έκπληξη μας αφήνει, με έκπληξη λοιπόν για το αν είναι ειλικρινής ή όχι. Εγώ θα ρωτήσω όμως, θα συνεχίσω να κάνω την ίδια ερώτηση πάνω στον άσο των κυπέλων. Μακριά σου δεν είναι καθόλου καλά, αυτή τη στιγμή είναι πάρα πολύ λυπημένο αυτό το άτομο. Έχει άφθονα συναισθήματα για σένα, εδώ μπορεί να φτάσατε στο γάμο ή να θέλει γάμο μαζί σου, καταλαβαίνει ότι σε έχασε ή σε χάνει από άλλον άντρα και κοιτάζει και λέει ότι είσαι το μεγαλύτερο δώρο. Επίσης εξετάζει μήπως κάποιος σας έχει γλωσσοφάει. Εξετάζει τα ενδεχόμενα, μήπως ο κρυφός εχθρός που έτσι πίεζε το μυαλό του δεν είστε εσείς, αλλά κάτι άλλο που δεν σας άφηνε να πλησιάσετε ο ένας στον άλλον. Θυσίασε λοιπόν τα πάντα και θα φανερώνονται σε αυτόν τον άνθρωπο, ειδικά αν είναι με άλλο πρόσωπο, ότι αυτοί οι άνθρωποι γύρω του τον θέλουν μόνο για τα λεφτά. Αυτό είναι η δικαίωση που παίρνεις εσύ και μετά από αυτό, από αυτή τη δικαίωση, μία ανέλπιστη χαρά, με αυτό το ξεκαθάρισμα τώρα απαντά ότι θα είναι ειλικρινής, γιατί έπεσε το μάτι του Θεού επάνω του και τον λέει κλέφτη ότι δεν συμπεριφέρθηκε σωστά, ενώ σε αγαπούσε πραγματικά. Άρα αυτό θα σου πει ότι φέρθηκα πάρα πολύ ύπουλα, σαν κλέφτης ήρθα στη ζωή σου, ενώ ανακαλύπτω το πραγματικό μου συναίσθημα για σένα. Μπορεί να απευθύνθηκε σε έναν ιερέα εσύ, αυτός ο άνθρωπος θα έρθει κοντά σου, επίσης φοβότανε συνέχεια άλλους άντρες, μπορεί να το είχε έτσι μέσα στο μυαλό του ή εσύ να έμαθες γι' αυτόν για άλλο πρόσωπο, βγαίνει ο ίδιος εδώ, βγαίνει ο πατέρας του εδώ, θέματα και από εκεί, σε απόσταση χιλιομετρική είστε εσείς οι δύο, ελπίζει και σε σκέφτεται συνέχεια, ελπίζει να απαντήσεις στο μήνυμά του. Άρα τι έχουμε εδώ, ανακαλύπτει την αγάπη, η αγάπη σας είχε γλωσσοφαγιά, η αλήθεια είναι αυτή που μπορεί να σας κάνει και λίγο σαν έκπληξη αυτό, αν και δεν νομίζω, εσάς ειδικά. Μία έκπληξη λοιπόν μεγάλη, παίρνετε αυτό το μήνυμα από αυτόν τον άνθρωπο που ξαναλέω δείχνει να είναι ειλικρινές. Άρα στο παρελθόν του, στην πολύ παιδική του ηλικία, αυτός ο άνθρωπος βίωσε πάρα πολύ άσχημα τραύματα. Είδαμε μια μαμά που ήταν συνδεδεμένος, που η μαμά αυτή μπορεί να έμεινε μόνη με τα παιδιά της μέσα από μια καταστροφή σπιτιού. Ένας πύργος στο σπίτι του διαλύθηκε αυτού του ανθρώπου, μπορεί και παραπάνω από μία φορά.
Μπορεί αυτός ο άνθρωπος να τον βοηθήσαν κάποιοι άνθρωποι στο παρελθόν και έτσι δείχνει εδώ πέρα να δέχτηκαν μια βοήθεια, αλλά είχε πληγές πολύ σημαντικές ό,τι αφορά την αγάπη συγκεκριμένα. Εδώ δείχνει ότι μπορεί να είναι μεγαλύτερης ηλικίας από σένα, για κάποιους ίδιες ηλικίες για κάποιους άλλους. Το θέμα είναι ότι σε σκέφτεται συνεχώς και ελπίζει, ξαναλέω, να απαντήσει σε αυτό το μήνυμα που θα στείλει. Μεγάλη δικαίωσή σου είναι ότι οι άνθρωποι που τον πλησιάζουν αυτόν τον άνθρωπο θα φανερωθούν ο ρόλος τους. Ποιος είναι ο ρόλος τους? Μάλιστα, ενδιαφέρον πάρα πολύ ενδιαφέρον. Πάμε να δούμε λοιπόν την τελική σας ενέργεια εδώ, ποια θα είναι η κατάληξη αυτής της ιστορίας, παρόλο ότι αυτός ο άνθρωπος, είπαμε, θέλει να, πώς το λένε, να σου μιλήσει ειλικρινά, έχει ειλικρινή συναισθήματα για σένα και καλά κάνει. Για να δούμε λοιπόν ποια θα είναι αυτή η εξέλιξη, ποια θα είναι η τελική σας εξέλιξη. Μισό λεπτό να πάρω και μία άλλη τράπουλα. Λοιπόν, αναγνωρίζει την αγάπη, αναγνωρίζει τα συναισθήματά του, ξέρει ότι φέρθηκε ύπουλα, για να δούμε εδώ τι γίνεται. Όχι απλά ύπουλα, φέρθηκε με το χειρότερο τρόπο, αλλά όχι μόνο αυτός, και άλλα πρόσωπα φέρθηκαν ύπουλα απέναντί σου. Θέλει λοιπόν μια ολοκένουρια αρχή μέσα από μετακινήσεις. Εδώ κάποιος θα μετακινηθεί. Εσείς, αυτό το άτομο, μια μετακίνηση, αλλά μια ολοκένουρια αρχή. Είπαμε μια έκπληξη σε περιμένει εδώ, είναι το μήνυμα, όμως είναι και το κάρμα. Είπαμε και ξαναλέω ότι είστε πολύ καρμικό ζευγάρι, γι' αυτό πληρώσατε και οι δυο σας ένα κάρμα, το οποίο αφορούσε την αγάπη, άρα στο παρελθόν ή εσείς πληγώσατε κάποιον, αυτός πληγώσε κάποιον άλλον, γενικά έπρεπε να βιώσετε αυτό τον πόνο για να καταλάβετε και οι δύο ότι δεν πρέπει να πληγώνουμε τους άλλους. Θα μου πεις τώρα πώς θα γίνει αυτό, είναι άλλες ιστορίες αυτές, το θέμα είναι ότι το καρμικό σας δέντρο καθάρισε. Το ζήτημα είναι ότι πήρε για άλλους πάρα πολύ καιρό αυτό, ίσως και χρόνια. Βέβαια η κάθε περίπτωση είναι μοναδική. Για να δούμε λοιπόν αυτό το μήνυμα τι θα λέει. Αρχικά μας λέει ότι ελπίζει να απαντήσεις. Για να δούμε αυτό το μήνυμα. Με αυτό το μήνυμα θέλει να ξεκαθαρίσει τα πάντα με τον ήλιο, να βγουν όλα στην επιφάνεια. Αυτό είναι το συγκλονιστικό. Το καταλαβαίνει και αυτός ότι είσαι το άλλο του μισό. Επίσης νιώθει πάρα πολύ καλά, ήταν πολύ χαρούμενο αυτό το άτομο όταν περνούσατε καλά μεταξύ σας. Μπορεί να χορεύατε, να είχατε κάποιους κοινούς τρόπους που διασκεδάζατε. Σας άρεσαν οι ίδιοι τρόποι διασκέδασης. Αυτό δεν σημαίνει ότι ήσασταν στα μπουζούκια κάθε μέρα, μπορεί να ήσασταν με τον τρόπο που διασκεδάζατε, η σύνδεσή σας πάντως ήταν πολύ όμορφη. Λοιπόν, τι θέλει αυτή τη σύνδεση μέσα από ξεκάθαρες κουβέντες και ένα μήνυμα που το έχει γραμμένο στον εγκέφαλό του με το αστέρι από κάτω παρακαλώ, που σημαίνει θα το στείλει πάρα πολύ γρήγορα σε μέρες, μη σου πω ώρες μέρες, κάτι ένα 27 μου λέει εδώ πέρα, τέλος πάντων. 2 και 7 μας κάνει 9, μάλιστα το 9, είναι πολύ κοντά, είστε πολύ κοντά στην ολοκλήρωση. Αυτή η κάρτα μας δηλώνει το πεπρωμένο που είναι γραμμένο για τους δυο σας. Βλέπεις πάνω στο δέντρο ζωής βγαίνει και η σφραγίδα του πεπρωμένου σας εδώ. Βγαίνει μια εξαιρετική ενέργεια. Πάνω στον ήλιο είπαμε ότι θέλει να ξεκαθαρίσει πολλά πράγματα με το αστέρι. Αστέρι και ήλιος τώρα, μιλάμε για θαύματα εδώ, έτσι. Μιλάμε για μια κατάσταση αληθινά ξεκάθαρη. Του αρέσεις πάρα πολύ ως γυναίκα και θα τον συναντήσεις μπροστά σου, ξαφνικά, έτσι το έχω αναφέρει πολλές φορές, για αυτή την καινούρια αρχή. Και δεν ξέρω, κάτι με ανθοδέσμη, κάτι με λουλούδια έβγαλε πριν, 2 φορές τα βγάζει τα λουλούδια.
Μπορεί κάποιες στιγμές σας να χάθηκαν στο παρελθόν και να μετανιώνετε και οι δύο γι' αυτό. Όχι απλά μετανιώνετε, και οι δυο σας πραγματικά περάσατε δύσκολα, πολύ μεγάλη στεναχώρια από ό,τι βλέπουμε. Τα διλήμματα που έχει και αυτός ο άνθρωπος ποια είναι, για το πώς θα έρθει, αν θα το δεχτείς και όλα αυτά, σε αυτή την καινούργια αρχή που θέλει να κάνει. Αλλά είπαμε θα την κάνει αυτή την καινούργια αρχή, παίρνει τα μαθήματά του, μπροστά του τα έχει. Εδώ πάλι μας λέει ότι κάποιος φίλος καρμικός θα βοηθήσει για να βρεθούν λύσεις. Για να βρεθούν λύσεις με καινούρια δεδομένα τώρα πια, έτσι όλα αυτά θα γίνουν με καινούρια δεδομένα. Μιλάει για σταθερότητα, για αξίες, όλο το άνοιγμα. Ο φίλος, για να δούμε, κοιτάζει και αυτό στο σπίτι σας, λέει ότι μπορούσατε να έχετε τύχη μεταξύ σας, να κάνετε πάρα πολλά πράγματα μαζί. Αυτός για να έρθει σε σένα πρέπει να φύγει από ένα φίδι, από έναν εχθρό, γυναίκα. Οι λύσεις είναι η αναγέννηση, το κλείσιμο του παρελθόντος. Κλείνετε το παρελθόν μέσα από αυτοκαταστροφικές τάσεις που είχατε και οι δυο σας. Είχατε συναισθηματικά μπλοκαρίσματα λοιπόν και οι δύο. Αποκτήσατε σοφία, στο σπίτι σας από ταξίδι έρχεται αυτός ο άνθρωπος. Το κάρμα και το σύμπαν σας θέλει μαζί και πάνω στην καινούρια αρχή βγαίνει το αγόρι μέσα από γνώση. Όλα αυτά λοιπόν γίνανε και λάβατε μεγάλη γνώση, φανερώθηκαν όλα ή θα φανερωθούν όλα. Θα γίνει μια κουβέντα η οποία θα έχει και λογική και σοφία και πάρα πολλά πράγματα. Είναι καρμικό να έρθει αυτό το άτομο πίσω, δηλαδή δεν το αποφεύγεις. Κάποια στιγμή σου είπα ότι μπορεί να μην δεν τον διαλέξεις. Αυτό είναι άλλη ιστορία. Για εσάς όμως που θα τον διαλέξετε, θα κάνετε ένα καινούριο ταξίδι. Ξαναλέω, πάλι μιλάει το άνοιγμα για αποστάσεις χιλιομετρικές, κάπου θα ταξιδέψετε, κάπου θα ταξιδέψει, κάπου θα μετακινηθείτε. Μετακίνηση, μετακόμιση, λύσεις λοιπόν οι οποίες θα έρθουν από το αγόρι. Βασικά όταν έχεις κεντρική κάρτα τη δικαίωση, μέσα από ένα πύργο όπως σου είπα πριν που βίωσες, από ξαφνικές αλλαγές, αυτή τη στιγμή μας λέει ότι και εσείς και αυτό το άτομο στο παρελθόν έχετε κάνει κύκλους, καταστράφηκε η ζωή σας πολλές φορές ίσως στο παρελθόν και τώρα ήρθε η ώρα της ισορροπίας, ήρθε η ώρα της δικαίωσης, ήρθε η ώρα τέλος πάντων να πληρώσει αυτός που φταίει και να ξεκαθαρίσουν όλα αυτά τα πράγματα. Ξαναλέω ότι εσύ έχεις πληρώσει, έχει τελειώσει το δικό σου κάρμα και αυτός ο άνθρωπος τώρα επειδή έχει τον πύργο μπροστά του περνάει μέσα από μια δυσκολία για να έρθει σε σένα, εξού και η καθυστέρηση, κάποια εμπόδια λοιπόν. Όμως τελευταία πολύ μας βγάζει τα φιλικά πρόσωπα που βοηθούν. Εδώ είναι πιστός φίλος που κοιτάζει το σπίτι σου, κοιτάζει την ευτυχία σου και ο φίλος μπορεί να είναι από απόσταση. Και ο φίλος αυτός, τέλος πάντων αυτό το πρόσωπο, το φιλικό προς εσάς είναι καρμικός, δεν ήρθε τυχαία στη ζωή σας, γιατί στο παρελθόν είχατε φίλους, εχθρούς και εσείς και το άλλο πρόσωπο. Το άτομο λοιπόν αυτό και αυτό θα κρατήσω, έρχεται αλλαγμένο, μεταμορφωμένο, να βρει λύσεις με ξεκάθαρη ενέργεια, πολύ λογική, κάτι που ίσως στο παρελθόν δεν είχε και με τον ήλιο να είναι αληθινά ξεκάθαρο, να σου πει αυτά που θέλει, θα ξεκινήσει με μηνύματα φυσικά και εγώ εύχομαι να τα ζήσεις όλα αυτά, με την έννοια πια να ζήσεις την καθαρότητα, την ευτυχία, την επιτυχία που τόσο μας αξίζει όλους, τη δικαίωση σε κάτι που έχεις παλέψει σε όλη σου τη ζωή, τα 15, τα 17 και τα 18 χρόνια που βγάζει εδώ με την ενέργεια του κρεμασμένου, πραγματικά είναι μια ολόκληρη ζωή που πήγαιναν όλα λάθος στη ζωή σου και τώρα ήρθε η ώρα να πάρεις και εσύ την κατάσταση στα χέρια σου μέσα από σοφία, γνώση, πίστη και ξεκαθαρίσματα. Σε ευχαριστώ θερμά που είδες ένα δικό μου βίντεο ακόμη μία φορά. Αν σου άρεσε, κάνε ένα like, πάτε ένα εγγραφή στο κανάλι αν δεν έχεις κάνει, πάτα και το κουδουνάκι το κόκκινο στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις. Ακολούθησε με στο Instagram τα Romania _Destiny για κάρτα και συμβουλή μέρα, στο Facebook τα Romania Destiny, σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα, εκεί γίνονται και κάποια άλλα βιντεάκια.
Το Taromania Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε ένα περίπου 2 ώρο live παρέα, ενώ σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή σε 9 η ώρα το βράδυ ανεβαίνει ένα βίντεο για σένα και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω το 18 για να το δεις και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Τελευταία λοιπόν τα ανοίγματα μας μιλούν για αποφάσεις, όχι μόνο δικές σας, όλοι παίρνουμε αποφάσεις σε αυτό το χρονικό διάστημα, αποφάσεις να τα ξεκαθαρίσουμε τα πράγματα και να είμαστε πιο αληθινοί. Η λέξη κλειδί λοιπόν για το άνοιγμα είναι οι αλήθειες, να γίνουμε πιο αληθινοί όλοι μας και εμείς μπορεί να είχαμε κάποια πράγματα που κρατούσαμε για τον εαυτό μας. Δικαίωση, κάτι που αφορά τη ζωή μας, έρχεται μια δικαίωση, όμορφες πληροφορίες ό,τι αφορά δικαστήρια, δικαιωνόμαστε, στα επαγγελματικά ανέλπιστη χαρά και εκεί. Πλούτος, ευημερία μετά από πολύ βαθιά θλίψη, προσοχή σε θέματα υγείας, γιατί αυτό το στρες σας φέρνει συγκρούσεις μέσα σας οι οποίες ανεβάζουν κορτιζόλη και όλα αυτά τα ξέρετε. Οπότε πρέπει να το προσέξετε αυτό πραγματικά πολύ, γιατί όλα από εκεί ξεκινάνε. Καλή διατροφή θέλουμε και ίσως και λίγο γυμναστική, το περπάτημα βασικά, όλα τα άλλα εσείς ξέρετε. Αν μπορείτε και αν θέλετε, αλλά το περπάτημα είναι δωρεάν, δεν χρειάζεται τίποτα, οπότε μπορούμε να το κάνουμε όλοι. Κίνηση στη ζωή μας, καθαρό μυαλό, καθαρή σκέψη, αποφάσεις. Θέλετε να δώσετε ευκαιρία, δώστε την. Θέλετε να το κλείσετε, κλείστε το. Απλά πάρτε την απόφαση. Θα μου πεις άμα δεν έχει έρθει ο ίδιος, πώς θα το κάνω. Εδώ μας δείχνει ότι θα έρθει, θα ξεκαθαρίσουν τα πράγματα και επειδή έχω μια ενέργεια του ήλιου και είμαστε στον κρυό, δείχνει ενέργεια φωτιάς, μας έβγαλε και το αστέρι που είναι μέρες, ώρες, μακάρι, θα σας το ευχηθώ. Σας χαιρετώ, να περνάτε καλά.